Η Γένεσης, τρίτος ύμνος. Τότε είπε και γεννήθηκε η θάλασσα, και είδα και θαύμασα. Και στη μέση της έσπηρε κόσμους μικρούς κατ' εικόνα και ομοίωσή μου. Ήπη πέτρινη με την χέτη ορθή και γαλήνη αμφορείς και λοξές δελφινιών ράχες, ήλιος, η σίκινος, η σέριφος, η μήλος. Κάθε λέξη και από ένα χελιδόνι και να σου φέρνει την άνοιξη μέσα στο θέρος, είπε. Και πολλά τα λιόδεντρα που θα κρυσάρουν στα χέρια τους το φως και ελαφρό να πλώνεται στον ύπνο σου, και πολλά τα τζιτζίκια που να μην τα νιώθεις, όπως δεν νιώθεις το σφιγμό στο χέρι σου, αλλά λίγο το νερό, για να το έχεις Θεό και να κατέχεις τι σημαίνει ο λόγος του, και τον δένδρο μονάχο του χωρίς κοπάδι, για να το κάνεις φίλο σου και να γνωρίζεις τα ακριβό του τόνο.